Παλιοί Έλληνες ηθοποιοί που βρήκαμε πως ήταν στα νιάτα τους. Μέρος πρώτο. Ανεξάρτητα από το ταλέντο που έχει κάποιος ηθοποιός ή το πόσο εργατικός είναι, πολλές φορές η επιτυχία και η αναγνωρισιμότητα αργεί να έρθει. Πολλοί αξιόλογοι ηθοποιοί Έλληνες έγιναν γνωστοί σε μεγάλη ηλικία και ίσως δεν θυμόμαστε καν πως έμοιαζαν στα νιάτα τους. Ειδικά οι Έλληνες ηθοποιοί του παλιού κινηματογράφου, όπως η Γεωργία Βασιλιάδου, η Σαπφόνο Ταρά ή η Νίτσα Τσαγανέα, δεν μπορούμε να φανταστούμε πως υπήρξαν νεότερες. Έχουν εντυπωθεί στη μνήμη μας ως γεροντοκόρες, μεγαλοκοπέλες, πεθερές, κλασικές μανάδες ή ανήπαντρες μεγάλες αδελφές, και η νεότητά τους έχει χαθεί στο βάθος του χρόνου. Γεωργία Βασιλιάδου. Η Γεωργία Βασιλιάδου γεννήθηκε στην Αθήνα. Το πραγματικό της όνομα ήταν Γεωργία Αθανασίου. Υποχρεώθηκε να αφήσει νωρίς το σχολείο για να εργαστεί σε κατάστημα και να βοηθήσει την πολυμελή οικογένειά της. Μετά τον ευνίδιο θάνατο του πατέρα της, κατόπιν πτώσης από άλογο, ο οποίος ήταν αξιωματικός του Ιππικού. Ρένα Βλαχοπούλου. Η Ρένα Βλαχοπούλου γεννήθηκε στις 20 Φεβρουαρίου του 1923 στην Κέρκυρα. Σύμφωνα με το βιβλίο του Κώστα Παπασπίλιου, Πινακοθήκη Γέλιου, αναφέρεται πως η Βλαχοπούλου εμφανίστηκε για πρώτη φορά στο θέατρο Μακέδου στην Αθήνα στα 18 της χρόνια. Ο πατέρας της, Γιάννης Βλαχόπουλος, άνοικε στην αριστοκρατία του νησιού, ενώ η μητέρα της, Καλλιόπη, ήταν κόρη κάποιας υπηρέτριας που εργαζόταν στο σπίτι των Βλαχόπουλων. Οι γονείς της αγαπήθηκαν και παρά τις αντιδράσεις της οικογένειας του νέου που τον αποκλήρωσε, παντρεύτηκαν και έκαναν 9 παιδιά. Τα έβγαζαν πέρα με τη σχολεία. Η Ρένα ήταν το 5ο τους παιδί. Ταϊγέτη Μπασούρη. Η Ταϊγέτη Μπασούρη είναι γνωστή από τους κωμικούς της ρόλους σε ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου. Τις περισσότερες φορές οι ρόλοι που ενσάρκωνε περιστρέφονταν γύρω από το ιδιαίτερο παρουσιαστικό της και είχαν έντονο το στοιχείο του αυτοσαρκασμού. Η Ταϊγέτη συγκαταλέγεται μαζί με τη Γεωργία Βασιλιάδου και την Αθηνά Μερτήρη στις άσχημες του ελληνικού κινηματογράφου. Μάλιστα η ίδια η Βασιλιάδου είχε αναφέρει ότι αν γινόντουσαν καλυστία για άσχημες, η ίδια θα έβγαινε στάρ Ελλάς και η Ταϊγέτη μης Ελλάς. Σαπφόνο Ταρά. Η Σαπφόνο Ταρά, με τη χαρακτηριστική ατάκα μπουρλότο, ήταν Ελληνίδα ηθοποιός του κινηματογράφου και του θεάτρου. Το πραγματικό της επώνυμο ήταν Χανδάνου. Σπούδασε στην Επαγγελματική Σχολή Θεάτρου και στη Δραματική Σχολή του Πειραϊκού Συνδέσμου. Το επώνυμο Νοταρά το πήρε από το δρόμο που βρισκόταν η δραματική σχολή στην οποία φοιτούσε. Βλέποντάς τη σε φωτογραφία σε νεαρή ηλικία, θα λέγαμε ότι μοιάζει με στάρ του βοβού κινηματογράφου. Ελένη Ζαφυρίου. Η Ελένη Ζαφυρίου γεννήθηκε στη Λάρισα το 1916 και πέθανε στις 2 Σεπτεμβρίου του 2004, σε ηλικία 88 ετών. Μετά από μάχη, με αλλεπάλληλα εγκεφαλικά επεισόδια, υπήρξε απόφοιτος της Δραματικής Σχολής του Εθνικού Θεάτρου. Υποδίθηκε δεκάδες ρόλους, κυρίως του κλασικού ρεπερτορίου. Στην τηλεόραση, χαρακτηριστικός παρέμεινε ο ρόλος της Καμπουρίτσας, που ερμήνευσε στη σειρά «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται» τη δεκαετία του 70. Κυδεύτηκε στο νεκροταφείο του Χαλανδρίου, χωρίς καμία παρουσία ομοτέχνου της και κάμερας. Τζόλι Γαρμπή. Η Τζόλι Γαρμπή γεννήθηκε στο Ιωάννεσμπουργκ από κεφαλονίτες γονείς το 1913 και πέθανε το Δεκέμβριο του 2002. Ήταν για 60 χρόνια σύζυγος του επίσης ηθοποιού Θόδωρου Μωρίδη. Η είδηση του θανάτου της έγινε γνωστή στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μετά από 10 μέρες και πέθανε ξεχασμένη. Κυδεύτηκε στο Μαραθώνα. Τη λατρέψαμε στις ταινίες Μακρικοστέοι και Κοντογιώργηδες του 1960 και Η Νεράδιδα και το Παλικάρι του 1969. Νίτσα Τσαγανέα. Η Νίτσα Τσαγανέα ήταν Ελληνίδα ηθοποιός του θεάτρου και του κινηματογράφου και αγωνίστρια της Εθνικής Αντίστασης. Δεύτερος σύζυγός της ήταν ο επίσης ηθοποιός Χρήστος Τσαγανέας. Πιο γνωστές ταινίες της είναι «Η Παρακάτω», «Ένας ήρωας με παντούφλες» και «Οι Γερμανοί ξανάρχονται». Κατέληξε φτωχή και τον νίκη της το πλήρωνε ο Δημήτρης Χόρν. Κυδεύτηκε στο πρώτο νεκροταφείο δίπλα από την αγαπημένη της κόρη, την επίσης ηθοποιό Λιάννα Βιτσόρη. Θεϊκή ατάκα που της έχουν απευθύνει είναι «Η Παρακάτω» και έχει ένα περίεργο σχήμα η μύτη σου απόψε. Σμάρο Στεφανίδου. Η Σμάρο Στεφανίδου γεννήθηκε στις 4 Σεπτεμβρίου του 1913 στην Αθήνα και πέθανε στις 7 Νοεμβρίου του 2010. Ήταν μικρασιάτισσα από τους γονείς και τους παππούδες της. Τελείωσε την εμπορική σχολή στην Αθήνα, έμαθε ξένες γλώσσες και πιάνο. Από πολύ μικρή έπαιζε θέατρο και έκανε παραστάσεις στα παιδιά.
Τασό Καβαδία. Η Τασό Καβαδία γεννήθηκε στις 10 Ιανουαρίου του 1921 στην Πάτρα. Σπούδασε πιάνο στην Αθήνα, ζωγραφική και διακόσμηση στο Παρίσι, σκηνογραφία και ενδυματολογία κοντά στο Γιάννη Τσαρούχη και υποκριτική στη Δραματική Σχολή του Θεάτρου Τέχνης κοντά στον Κάρολο Κούν. Χαρακτηρίζεται συνήθως ως η κακιά του ελληνικού κινηματογράφου, καθώς λόγω του βλοσιρού παρουσιαστικού της ερμήνευσε αυστηρούς ρόλους, όπως της κακιάς πεθεράς, μάνας, αδελφής και άλλα. Πέθανε στις 18 Δεκεμβρίου του 2010. Ο Ρέστης Μακρύς. Ο Ρέστης Μακρύς, εκτός από Έλληνας ηθοποιός, ήταν και τενόρος της οπερέτας. Γεννήθηκε στη Χαλκίδα και πέθανε στην Αθήνα. Είχε τελειώσει στο Ελληνικό Οδείο Αθηνών και εμφανίστηκε στη σκηνή, πρώτα ως τενόρος, στο Θίασο Ροζαλίας Νίκα το 1925, κατόπιν στο Θίασο Παπαϊωάννου και αργότερα μεταπήδησε στο είδος των κωμικών ρόλων. Ως ηθοποιός, διέπρεψε σε απόδοση λαϊκών τύπων, όπως ο Μεθύστακας, που αποτέλεσε σταθμό στο ελληνικό θέατρο.